Γνωρίζετε πού θα δείτε αυτά τα πανέμορφα άσπρα παγόνια? Και όμως θα τα βρείτε στην καρδιά της Θεσσαλονίκης. Συγκεκριμένα στο προαύλιο της Ιεράς Μονής Βλατάδων στην Άνω Πόλη. Στον περίβολο χώρο της Μονής υπάρχει υπέροχος κήπος με ζώα. Από το προαύλιο οι προσκυνητές μπορούν να απολαύσουν και αυτή τη συγκλονιστική πανοραμική θέα της Θεσσαλονίκης και του Θερμαϊκού κόλπου. Μικροί και μεγάλοι μπορούν να απολαύσουν αυτή την υπέροχη βόλτα. Η Μονή βρίσκεται σε υψόμετρο 120 μέτρων και είναι ορατή από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Επισκεφτείτε την και σε συνδυασμό με τα κάστρα και τα σοκάκια της Άνω Πόλης μεταφερθείτε σε μία άλλη εποχή. Ας πούμε όμως δύο λόγια για την ιστορική αυτή Μονή. Η Πατριαρχική Μονή Βλατάδων ανήκει στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως. Είναι το μοναδικό βυζαντινό μοναστήρι της Θεσσαλονίκης το οποίο λειτουργεί έως και σήμερα. Είναι αφιερωμένη στη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Αποτελεί θεολογικό επιστημονικό ίδρυμα του Οικουμενικού Πατριαρχείου με σημαντική βιβλιοθήκη. Ιδρύθηκε από τους αδερφούς Δωρόθεο και Μάρκο Βλατή, μαθητές του Αρχιεπισκόπου Θεσσαλονίκης Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, όταν ο Δωρόθεος ήταν Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης μεταξύ 1351 και 1371. Εμείς επισκεφτήκαμε τη Μονή Κυριακή 1 η ώρα και δυστυχώς την βρήκαμε κλειστή. Καλό είναι να ελέγξετε τις ώρες λειτουργίας της. Ας επανέλθουμε στην ιστορία της λοιπόν. Χορηγός της Μονής υπήρξε η αυτοκράτηρα Άννα Παλαιολογίνα σε μια εποχή όπου οι παλαιολόγοι επέδειξαν ιδιαίτερο ζήλο για την τόνωση του θρησκευτικού αισθήματος του λαού, συμβάλλοντας στην αναγκαία ενότητα για την αντιμετώπιση των σοβαρών κινδύνων που απειλούσαν τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Το 1387 οι Οθωμανοί καταλαμβάνουν το μοναστήρι. Η κυρίως εκκλησία μετατρέπεται σε τζαμί και ως συνήθως καλύπτονται οι εσωτερικές τοιχογραφίες με σοβά. Το 1430 το μοναστήρι αφέθηκε να λειτουργήσει κανονικά ως ορθόδοξο μοναστικό καθίδρυμα. Έτσι λειτουργήσε καθ' όλη την περίοδο της τουρκοκρατίας.